Έρχομαι λοιπόν στο κύριο θέμα που παίζει σήμερα στα κανάλια. Ποιο είναι? Η ασφάλεια. Γιατί η ασφάλεια του πολίτη, κυρίως η ασφάλεια των λαϊκών τάξεων, είναι απέτηση κοινωνική. Δεν μπορείς να μιλάς για κοινωνική δικαιοσύνη σε περιοχή η οποία δεν νιώθει ασφαλής. Και πλέον δεν νιώθουμε ασφαλείς οι περισσότεροι στις γειτονιές μας. Πού οφείλεται αυτό? Έχουν μια άποψη για τους νόμους ελαστική. Οι νόμοι είναι για να καταπατώνται. Ίσως επειδή αυτή την εποχή η κρίση τα τελευταία χρόνια έχει χτυπήσει πάρα πολλές τις λαϊκές τάξεις, έχουν την άποψη ότι επειδή η κρίση χτύπησε τις λαϊκές τάξεις μπορεί να αυξάνεται η παραβατικότητα. Έχουν λοιπόν φιλοσοφία τέτοια. Ένας άλλος λόγος που έχει αυξηθεί η εγκληματικότητα είναι προφανώς οι πρόορες αποφυλακίσεις. Όταν αποφυλακίζουν πολύ εύκολα με τους νόμους Παρασκευόπουλου και Κοντονή, είναι λογικό να αυξηθεί η παραβατικότητα. Τρίτος λόγος είναι τα λεγόμενα άβατα, είτε είναι τα εξάρχεια, είτε είναι άλλες περιοχές μέσα στη χώρα, όπου ουσιαστικά δεν επεμβαίνει η αστυνομία. Φτάσαμε στο σημείο να μην συλλαμβάνεσαι γιατί πετάς μολότοφ, αλλά να συλλαμβάνεσαι γιατί έχεις θεμελιώχηση, έχεις ανεγείρει κάπου, όπως έγινε στη Λέσβο, το Σταυρό. Όλα αυτά πηγάζουν από μια νοοτροπία του συγκεκριμένου. Στο συγκεκριμένο θέμα είναι απολύτως συνεπής. Τι λέει λοιπόν η Νέα Δημοκρατία και ο Κυριάκος Μητσοτάκης? Οι νόμοι πρέπει να εφαρμόζονται. Ο χωροφύλακας, η αστυνομία δεν πρέπει να φοβάται να εφαρμόσει τον νόμο. Σήμερα υπάρχει πρόβλημα. Δεν μπορούν, φοβούνται τα όργανα της τάξεως να εφαρμόσουν τον νόμο γιατί μπορεί να κατηγορηθούν την άλλη μέρα. Και τα βλέπουμε αυτά στα κανάλια, κυρίως από κάποιους δικούς τους βουλευτές, οι οποίοι έχουν πάρει εργολαβία την υποστήριξη κάποιων συγκεκριμένων ομάδων. Τι λέμε λοιπόν? Καταρχήν, δεν θα υπάρχουν άβατα. Το πανεπιστημιακό άσυλο, όπως είναι σήμερα, που είναι ουσιαστικά άσυλο παρανομιών, θα καταργηθεί. Την άλλη μέρα θα καταργηθεί ο νόμος Παρασκευόπουλου και ο νόμος Κοντονή. Θα έχουμε περιπολίες όπως υπήρχαν παλαιότερα με τις ομάδες Δέλτα. Τις βλέπετε? Δεν τις βλέπετε. Άρα λοιπόν, στο θέμα της αστυνόμευσης, αυτό που παλαιότερα λεγόταν νόμος και τάξη και αυτοί το λιδωρούν, εμείς πιστεύουμε, ναι, πρέπει να εφαρμόζεται ο νόμος. Και αυτό είναι ένα θέμα κοινωνικής δικαιοσύνης. Αυτό είναι κοινωνική δικαιοσύνη. Να μην φοβάται ο άλλος για τη ζωή του και την περιουσία του.